Καλησπέρα. Εδώ ένας φίλος μου ζήτησε να κάνω ένα βίντεο για το παλικάρι το οποίο έβαλα να παίξει στις γυναίκες στην πυγμαχία στην Ολυμπιάδα και έσπασε την αθλήτρια του Μεξικό. Να πω ότι σήμερα δυστυχώς έσπασε και μια Ιταλίδα αθλήτρια η οποία παραιτήθηκε 46 δευτερόλεπτα. Το όλο σκηνικό προκάλεσε τεράστια ένταση στον κόσμο, καθώς πολλοί λένε ότι η woke τρέλα βάζει άντρες να αγωνίζονται ενάντια σε γυναίκες και όλη αυτή η ιστορία. Θέλω όμως, για να είμαι δίκαιος, να κοιτάξετε λίγο κάποια πραγματάκια συγκεκριμένα σε ό,τι αφορά τις συγκεκριμένες περιπτώσεις και περισσότερο τη συγκεκριμένη περίπτωση, δηλαδή τη Ιμάν Καλίφ από την Αλγερία. Να πούμε ότι δύο είναι οι αθλήτριες κανονικά που δεν θα έπρεπε να παίξουν στις γυναίκες, η Λιν Γιουν Τινγκ και η Ιμάν Καλίφ. Τι γίνεται όμως εδώ? Οι δύο αθλήτριες στο περσινό παγκόσμιο έκαναν τεστ γενετικό, το οποίο έδειξε το ότι έχουν το χρωμόσωμα HY, δηλαδή ότι γενετικά είναι άντρες, καθώς επίσης απέτυχαν και στο τεστ τεστοστερόνης, όπου τα επίπεδά τους ήταν πάρα πολύ υψηλά. Η Παγκόσμια Ομοσπονδία της απέκλεισε και απαγόρεψε να αγωνιστούν. Εδώ όμως δημιουργήθηκε το εξής θέμα. Η IBA, η Ομοσπονδία Πυγμαχίας, αν ίσχυαν οι κανόνες της κανονικά στην Ολυμπιάδα, δεν θα είχαν συμμετάσχει δύο αθλήτριες. Τι συνέβη όμως? Η IBA κατηγορήθηκε για διάφορα προβλήματα διαφθοράς, θέματα διαιτησίας και στημένους αγώνες και άλλα τέτοια θέματα, και αποκλείστηκε από την διοργάνωση ουσιαστικά της πυγμαχίας στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Σαν αποτέλεσμα ακολουθήθηκαν οι κανόνες της ΔΟΕ, της Ολυμπιακής δηλαδή Επιτροπής, όπου τα κάνανε μαντάρα. Μην κάνετε όμως το εξής λάθος. Μην κάνετε το λάθος να μπερδέψετε την περίπτωση, ειδικά μιλώντας για την Ιμάν Καλίφ, με την περίπτωση της Λία Τόμας, του αθλητή κολύμβησης που στα 17-18 αποφάσισε ότι από κολυμβητής ανδρών θα γίνει γυναίκα και θα παίζει γυναίκες, και μάλιστα είχε προκριθεί κιόλας. Βέβαια, μετά από πολλά δικαστήρια αποκλείστηκε από την Ομοσπονδία στις ΗΠΑ και έτσι δεν παίζει στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Γιατί λέω να μην συγκρίνετε τις δύο περιπτώσεις? Γιατί οι δύο περιπτώσεις, παιδιά, είναι διαφορετικές. Είναι λίγο ευαίσθητο το θέμα και λίγο περίεργο, και θα σας πω γιατί. Καθώς έκανα έτσι μια μικρή έρευνα σε ό,τι αφορά τη συγκεκριμένη αθλήτρια, για την κινεζικής καταγωγής από Ταϊβάν αθλήτρια, δεν βρήκα τόσα πολλά στοιχεία, όμως υποπτεύουμε ότι είναι μια παρόμοια περίπτωση. Πάμε να δούμε τι συνέβη. Καταρχήν, η Ιμάν Καλίφ εκπροσωπεί την Αλγερία. Να σας θυμίσω ότι στην Αλγερία απαγορεύονται οι σχέσεις ομοφυλοφίλων, μάλιστα δια νόμου, έτσι τιμωρούνται, και επομένως η περίπτωση να άλλαξε φύλο είναι μάλλον χλωμή. Σύμφωνα με όλα τα στοιχεία, από πάντα έπαιζε στις γυναίκες. Πιθανότατα η περίπτωσή της είναι ίδια με τον αυστριακό αθλητή Έρικ Σίνεγκερ. Ποια είναι λοιπόν η ιστορία του Έρικ Σίνεγκερ, ο οποίος τώρα είναι 70 χρονών και είχε βγει στις γυναίκες πρωταθλητής κόσμου στο σκι. Ο Έρικ γεννήθηκε με μια ιδιομορφία, καθώς τα γενετικά του όργανα μεγάλωναν εσωτερικά. Σαν αποτέλεσμα, οι γονείς του νόμιζαν, και οι γιατροί εκείνη την εποχή στην Αυστρία, ότι είναι κορίτσι. Σε κάποια φάση, πιο μετά από την εφηβεία μιλώντας, όταν τα πράγματα άρχισαν να γίνονται λίγο περίεργα, καταλάβαν ότι κάτι δεν πήγαινε και πάρα πολύ καλά. Έτσι έκανε εκτενείς εξετάσεις που δεν γίνονταν μέχρι τότε εκείνη την εποχή, και μάλιστα προχώρησε σε επέμβαση προκειμένου να γίνει αυτό που ήταν
γενετικά από όταν γεννήθηκε. Από Έρικα έγινε Έρικ, παντρεύτηκε και έκανε και ένα κοριτσάκι. Μάλιστα η ζωή του έχει γίνει και ταινία, Έρικ ή Έρικα, μπορείτε να τη δείτε, είναι αρκετά ενδιαφέρον. Πιθανολογώ ότι η περίπτωση της συγκεκριμένης αθλήτριας, της Ιμάν Καλίφ, είναι παρόμοια με τον συγκεκριμένο αθλητή. Κατά πάσα πιθανότητα έμαθε ότι γενετικά, έτσι, είναι άνδρας, πιθανότατα πέρυσι, όταν έγινε το τεστ από την Ομοσπονδία της Πυγμαχίας. Φαντάζεστε η μουσουλμανική κυβέρνηση της Αλγερίας να παραδεχτεί ποτέ ότι είναι άντρας ενώ φαίνεται γυναίκα? Είναι λίγο δύσκολο, έτσι. Αυτό που θέλω να πω στην όλη υπόθεση είναι ότι στην προκειμένη περίπτωση δεν είναι μια υπόθεση σαν πολλές άλλες woke ανοησίες υποθέσεις έχουμε παρατηρήσει. Το θέμα εδώ πέρα είναι λίγο πιο μπερδεμένο και ξεκάθαρα θεωρώ ότι είναι θέμα κανόνων, και φυσικά το γεγονός ότι η Ολυμπιακή Επιτροπή παρέβλεψε τα τεστ τα οποία έκανε η Ομοσπονδία Πυγμαχίας, η οποία δεν μπόρεσε να επιβάλλει τους κανονισμούς της, καθώς λόγω νομικών προβλημάτων και διαφθοράς και άλλα πράγματα τα οποία είχε κατηγορηθεί, δεν ενεπλάκη στη διοργάνωση των Ολυμπιακών Αγώνων της Πυγμαχίας. Εσείς τι νομίζετε? Ποια ακριβώς είναι η θέση σας ό,τι αφορά το όλο ζήτημα? Πιστεύετε το ότι με δόλο η Ιμάν Καλίφ παίζει στους αγώνες, ή μάλλον ούτε και η ίδια έχει ιδέα ακριβώς τι έχει συμβεί? Δύσκολο.